Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μαρμελάδα. Τι νομίζεις θα είναι? Από φραγκόσικα. Μου έχει μαζέψει αρκετά ο Μιχάλης, έχουμε αρκετά φραγκόσικα. Κάνω τη μαρμελάδα και είναι φανταστική και έτσι, φίλες μου, θα σας τη δείξω και εσάς. Είναι απλή. Το πρόβλημα είναι να μαζευτούν τα φραγκόσικα, τα παπουτσόσικα όπως τα λέμε στην Κύπρο και να καθαριστούν. Που για μένα και εσύ είναι δική μας δουλειά. Ευτυχώς υπάρχει ο Μιχάλης και τα καθαρίζει τόσο όμορφα. Έχουμε βίντεο πώς καθαρίζει τα φραγκόσικα, μπορείτε να το δείτε, φίλες μου. Πώς τα μαζεύει και τα καθαρίζει. Μπράβο. Και να φτιάξετε, έχει πάρα πολλές παπουτσόσικες στην Κύπρο, φραγκόσικες. Εγκρίμαν να τα βλέπεις πάνω και να μην τα μαζεύουμε. Και σαν φρούτο, Παιδιά μας τα λατρεύουν. τα λατρεύουν, αλλά και έχει πολλές. Μας έχεις φτιάξει και πετιμέτζινα από φραγκόσικα. Μα γίνεται απίθανο. Επίσης, τούτη ωραία η μαρμελάδα. Δέστε τη, φίλες μου, τι ωραία υφή και τι ωραίο χρώμα έχει. Και είναι χωρίς κουκούτσα. Εγώ το θεωρώ ανεπίτρεπτο να μπουν κουκούτσα μέσα στη μαρμελάδα. Δεν μπορείς να μασίσεις το ψωμί σου, διότι θα βρίσκεις μέσα στα κουκούτσα. Είναι επικίνδυνο για τα δόντια, για το καλό μάσιμα. Και εγώ πάντα τη φτιάχνω χωρίς κουκούτσα. Κάμετε τη, φίλες μου, και θα ξαναμιλήσουμε. Να απολαύσουμε μαρμελάδα φραγκόσικου με λίγο βουτυράκι μέσα σε κοφρέτες αραβόσιτου. Της υγείας σας. Είναι βίο. Είναι μέλι. Είναι μέλι. Και η γλύκα της τόση όσια. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Πραγματικά, φίλοι και φίλες. Δεν μπορώ να μιλήσω. Η Ελίζα μου έβαλε εδώ ελιές και ντομάτες επιπλέον, αλλά Φίλες μου, δεν μπορούσα να μην αποθανατήσω σε αυτή τη στιγμή το Μιχάλη. Δεν αντέχει. είναι μέλι. Μέλι. Με κρίμα. Να πάει χαμένη τούτη η εξαιρετική μαρμελάδα που έμεινε στα τυχώματα της κατσαρόλας. Και τώρα με τα υλικά μας, φίλε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να έχουμε τα καθαρισμένα μας, τα φραγκόσικα, τα παπουτσόσικα όπως τα λέμε στην Κύπρο. Εγώ έχω αρκετά εδώ. Άλλα υλικά. Είναι η ζάχαρη. Ωραία. Να δούμε εδώ πόσο χυμός θα μου βγει και θα βάλω και την ανάλογη ζάχαρη. Η αναλογία είναι 1:1. Δηλαδή, για ένα ποτήρι 200 ml χυμών γνήσιο φραγκόσικου θα χρησιμοποιήσω έναν ποτήρι ζάχαρη 200 γραμμαρίων. Και δεν θα σας πω ακριβώς τώρα πόσο θα χρησιμοποιήσω, διότι θα προσθέσω και νερό που θα πλύνω τα κουκούτσα. Και θα δείτε στη συνέχεια Πώς θα υπολογίσουμε τη ζάχαρη. Ακριβώς. Αφού αφαιρέσουμε την ποσότητα του νερού που χρησιμοποιήσαμε. Ακριβώς. Αυτό, Μιχάλη μου. Και συνεχίζουμε. Είναι οι βανίλιες μου. Εγώ να χρησιμοποιήσω 2 βανίλιες. Περίπου στα 6 ποτήρια Περίπου χυμών ένα που αυγούσι. υπολογίζεις. Ναι. Τη βανίλια μου την υγρή. 2-3 σταγόνες. Ναι. Το λεμονάκι μου πάντα είναι απαραίτητο για το τέλος. δέσιμο. Πόσο λεμονάκι? 2 κουταλιές περίπου. 20 ml. Τα σκεύη μου, φίλες μου, θα πιω μια κατσαρόλα, να βάλω το σουρωτήρι μου να εφαρμόζει μέσα για να μπορώ να κάνω τη δουλειά μου. Και απ' εδώ μια άλλη λεκάνη με έναν άλλο σουρωτήρι μέσα. Θα ξεπλένει τα κουκούτσια. Θέλω το εργαλείο που πατώ, που κάνουμε το πουρέ, πυρούνι, Ωραία. ώστε να καταφέρουμε να τα λιώσουμε και να πάρουμε το χυμό από κάτω. Χωρίς τα κουκούτσια. Ακριβώς. Με το πυρούνι μπορεί να τελειώσεις ή με το εργαλείο Gino. Και με το πυρούνι μπορούμε, φίλες μου, αν δεν έχουμε. Μπορεί και με το πυρούνι. Θα δούμε και με το εργαλείο όμως. Μάλιστα. Φαίνεται ότι κάνει κάτι παραπάνω. Πάμε και τούτο. Όπως βολεύεστε, φίλες μου, θα το κάνετε. Να βάλω και τον Μιχάλη, φίλες μου, να με βοηθήσει σε αυτή τη διαδικασία. Εδώ. Έχει ένα γάτο να τα χτυπάμε. Μπορεί να πούμε, Μιχάλη, μπορούμε να το βάλουμε στο μπλεντεράκι και να το αλέσουμε. Όχι. Όχι, διότι έτυχε που έκανα χυμό και είπα ευκολία, αλλά μου επίκριζε ο χυμός. Διότι το κουκούτσι έχει μια πικράδα και γι' αυτό μου μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία με τον τρόπο. Το νερό είπαμε το πόσο να χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε εδώ 1 λίτρο Έχουμε νερό για ένα να λίτρο. ξέρουμε ακριβώς πόσο θα χρησιμοποιηθεί. Ακριβώς. Δεν τι ωραία που λιώνει, Μιχάλη. Δεν τι ωραία που λιώνει. Πρέπει να αξιοποιούμε τα υλικά, να βάλουμε και τη φαντασία μας να δουλεύει και να δημιουργούμε. Να σου δείχνω εγώ.
ή να αλλάξουμε. Εγώ νομίζω να σου ρίχνω εγώ. Ωραία. Διότι τώρα είναι αρκετά. Έλα να αλλάξουμε λίγο. Φίλες μου, έβαλα και το βοηθό μου. Σίγουρα. Έλα. Λιώνω μια χαρά. Λιώνω. Και Όλα. μπορούμε να βάλουμε τούτην όλη την μάζα σε έναν τούλι, σε μια γκουρούκλα που να μην μπορούν να βγουν τα κουκούτσια έξω και να το στρίψουμε, να τα σφίξουμε, να πάρουμε όσο περισσότερο ζουμί γίνεται. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και για να κάνουμε το πετιμέζι τούτο. Φίλες μου, αφού είχα βοήθεια από τον Μιχάλη, διότι ωραίος χυμός μου έχει βγει. Είναι καχύς χυμός, πίνεται κιόλας λίγο Αυτός διαλυμένο. είναι 100% γνήσιος χυμός φραγκόσικο. Ακριβώς. Θα το ρίξω στο τουρπάνι μου, στο σουρωτήρι μου. Έβαλα και έναν τουρπάνι τούτον τη λεπτή, την κουρούκλα όπως τη λέμε εμείς στην Κύπρο. Θα μας βοηθήσει να πάρουμε Να το σφίξουμε καλά. περισσότερο χυμό χωρίς να χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε πολύ νερό. Ναι. Μπράβο, περίστρεψε το τώρα. Όσο μπορούμε, φίλες μου, θα βγάλουμε. Έτσι πάλι έναν ο βοηθός μου δαμε, να με βοηθήσει, όσο πιο πολύ δύναμη. Όσο βγάλω, αλλά να βάλω και λίγο νεράκι. Έλα Μιχάλη, για να μπορεί να το προσφίξω πρέπει να βάλω και λίγο νερό. Τώρα δαμε, έχω 1 λίτρο. Έχεις 1 λίτρο, να δούμε πόσο θα χρησιμοποιήσεις. Έλα. Λίγο, εντάξει, κάνει. Πόσο είναι πήγε? Να το δούμε στο τέλος. Για να τον πάρω ούλο. Είναι η ευκαιρία, δεν μπορώ άλλος πώς. Να βοηθήσω κι εγώ. Ναι. Θα βάλουμε ακόμα λίγο νερό και να το σφίξει ο Μιχάλης. Μες στο Μια λίγο, λάμπη έτσι θέλει να Κάνει. κάνει. Και το. Όσον το στρίφεις, Βγάζει. βγάζει. Εντάξει, κάνει. Ακόμα λίγο. Έριξε ότι θέλει να βάλω ακόμα λίγο νερό. Όχι, χρειάζεται. Αλλά βγαίνει, νιώθω το εγώ. Δηλαδή βγαίνει χυμός. Και μεταφέρεις το. Ήδη τον μετάφερα από τη μια λέκανη στην άλλη. Όσον το πιέζεις, βγαίνει χυμός. Ταχύρευστος. Ακριβώς. Παρόλο που βάλαμε και νερό. Ναι. Βάλουμε λίγο νεράκι. Τούτον απλώς για ξέπλυμα. Και να δούμε πόσο νερό βάλαμε στο χυμό μας. Άτε. Να πάει να ενωθεί με τον άλλον. Ωραία. Ησυχάσαν και τζιτζικιές μας. Ναι. Δεν ακούνται. Φίλες μου, έχουμε πάρει το μισό λίτρο από το 1 λίτρο νερό. Επομένως, έχουμε χρησιμοποιήσει τα 500 ml νερού. Οπότε, Μιχάλη μου, δεν θα υπολογιστεί. Το νερό που βάλαμε στο χυμό μας. Ακριβώς. Πάμε τώρα να μετρήσουμε λοιπόν πόσο χυμόν πήραμε μαζί με τα 500 ml νερού. Μόλις γίνει λίτρο σταματούμε. Πιες το λίτρο, Πρέπει. νομίζω. Δες το να δούμε. Θέλω να πούμε λίγο. Μαχείρευστος, Ναι, ναι. Έλα. Πάει Πάει να- στην κατσαρόλα μας λοιπόν 1 λίτρο. Δεν ωραίο χρώμα, να. Ναι. Συνεχίζουμε. Ωραία. Για να δούμε πόσον είναι. Γύρω στα 700 ml, 750. Έχω εδώ. Όχι, τώρα μην θέλω να το δω. 700 ml. 700 ml. 700 ml. Άρα. 1700 ml έχουμε Χυμό. χυμό μαζί με τα 500 που ήταν το νερό Νερό. για το ξέπλυμα. Οπότε γνήσιο χυμόν ουσιαστικά είχαμε 1200 ml γνήσιο χυμό. Ακριβώς. Από τα 1700 που είναι ο συνολικός μας χυμός μαζί με το νερό, αφαιρούμε τα 500 ml νερού που βάλαμε και μας μένουν τα 1200 ml γνήσιος 100% χυμός φραγκόσικου. Επομένως θα βάλουμε 1200 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλεις μία συσκευασία που είναι τα 1000 γραμμάρια και ένα ποτήρι που είναι τα άλλα 200 γραμμάρια. Ακριβώς. Και θα πάει στη φωτιά. Ωραία. Θα βάλεις και μία βανίλια τώρα, Ναι, μια βανίλια, 5 γραμμάρια 5 γραμμάρια και και 2-3 καινούριο. σταγόνες Υγρή βανίλια. καινούριο αρχίσω- μπουκαλάκι. Ναι, να αρχίσουν να δουλεύουν τα αρώματα. Ωραία.
Ανακατεύουμε, βέβαια, ανακατεύουμε. Να βοηθήσει λίγο τη ζάχαρη να διαλυθεί. Ναι, πριν να τη βάλουμε πάνω, φίλες μου, το ανακατεύουμε. Να λιώσει κάπως, να μην κάτσει από κάτω η ζαχαρίτσα. Βοηθούμε το. Βέβαια. Και πάει σε δυνατή φωτιά προς το παρόν. Μάλιστα. Άτσι. Ανάβουμε λοιπόν την εστία μας. Στο δυνατό. Μύρισε μαντός και με τη βανίλια. Εντάξει, επειδή έντιωσε ιδιαίτερο άρεμα το παπουτσόσικο, πρέπει να προσθέσουμε κάτι αρωματικό. Μπορεί να βάλουμε και κιούλι, αλπαρόριζα. Φίλες μου, αποφάσισα να βάλω και 1-2 φιλαράκια αλπαρόριζα. Επειδή το φραγκόσικο, όπως λες, δεν έχει ιδιαίτερο άρωμα. Ναι. Αλλά και η βανίλια καλή Κάνει είναι. τη δουλειά της, Ακριβώς. Εν έχετε φίλες μου, βάλτε τη βανίλια σας, την υγρή, τα φακελάκια, Ό,τι έχετε. ό,τι έχετε. Λοιπόν, βοηθούμε λοιπόν τη ζάχαρη να λιώσει, ενώ βράζει ο χυμός. Έχει λιώσει, δεν την νιώθουμε. Θα περιμένουμε τώρα να Αρχίσει βράσει. να κοχλάζει. Άρχισε Φύγε. και φρίζει, χαμηλώνουμε τη φωτιά, να αποσύρω την κιόλας για να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Βάλω το στο 4 από το 6, μετρή φωτιά. Μέτρια. Ναι. Ενώ αφρός, να τον αφήκω να μαζέψω κι άλλο χαμηλώνουμε τη. Αφού σηκώνεται ο αφρός. Ναι. Πάει στο 3. 3. Για να μπορούμε να την ελέγχουμε. Με την αφήκετε να σας ξεχυλήσει. Στην πιο μεγάλη κατσαρόλα η Ελίζα μας φτιάχνει πετιμέζιν από φραγκόσικα. Έχουμε χαμηλώσει την εστία μας στο 2, από το 6 που είναι το μέγιστο. Μαζέψω εδώ τα τυχώματα. Τελικά όλος εκείνος ο αφρός κάθισε. Έτσι είναι. Θα τον Θα δούμε. περάσει λοιπόν με το κουτάλι αυτόν το. Που έμεινε. Ναι, αυτόν Άμα το δούμε και αφρίσει, φίλες μου, απομακρύνουμε το από την. να μην μας ξεχυλήσει και χαμηλώνουμε τη φλόγα μας και ξαναβάλουμε το. Τώρα θέλεις να το ανεβάσεις πάλι Ναι. για να δέσει γρήγορα Ναι. Μαζεύω και με το απορροφητικό χαρτί ότι μένει. από τα τυχώματα της κατσαρόλας σου. Ρούλας μου. Και ξαναπάει για να δέσει. Αν δημιουργηθεί ακόμα λίγο αφρός θα τον μαζέψεις. Μαζεύουμε το. Μπορεί να βγάλω και το κιούλι μου τώρα, διότι εδώ και το άρωμα του αρκετά καλή. Να αρχίσει να πίζει, να μην μείνει μέσα. Έβαλες 2 φιλεράκια. Μπορεί να βάλετε κλωναράκι για να το πιάνετε εύκολα. Φέρε και το θερμόμετρο κοντά και μόλις πάει η θερμοκρασία στους 104 βαθμούς Κελσίου θα σβήσουμε τη φλόγα. Τούτος είναι ο άφρος που πρέπει να φέρετε, ο κίτρινος που είναι διαφορετικός. Τούτον το άφρισμα που είναι σαν πουνιά είναι που πάει να δέσει. Έχεις δυναμώσει πάλι την ένταση της φλόγας. Ναι. Μαζεύω τον κίτρινο τούτο, τούτος που είναι έτσι αφριστός, είναι για να δέσει η μαρμελάδα μας. Ενώ όσον έχει αρκετό νερό, η θερμοκρασία θα μένει στους 100 βαθμούς. Εδώ, όπως βλέπουμε, είναι 100,5. 100,5, ναι. Ενώ όσον έχει αρκετό νερό μέσα, μένει στους 100. Όσο το νερό λιγοστεύει, η θερμοκρασία ανεβαίνει. Στους 104 σβήνουμε τη φλόγα. Το κίτρινο τούτο φτιάχνει, διότι είναι αφρός τούτο. Μάλιστα. Τούτος είναι ο αφρός, το άλλο που βλέπετε Το δίπλα. άσπρο, δεν είναι αφρός για να αφαιρεθεί. Όχι. Τον 6. Μάλιστα, ακόμα θέλει. 107. Ωραία, σιγά σιγά θα ανεβαίνει η Μα αφού- θερμοκρασία. 108. Στην αρχή να ανεβαίνει πολύ αργά, εφόσον έχει αρκετό νερό, θα ανεβαίνει αργά. Όσο λιγοστεύει το νερό, θα αρχίσει να ανεβαίνει πιο γρήγορα. Πρέπει να μειωθεί η ποσότητα του νερού στη μαρμελάδα μας. Το τον αφαιρείτε. Τώρα που αφαίρεσες τον αφρό, Ανέβασα και τη θερμοκρασία για να μου δέσει γρήγορα. Ωραία, συνεχίζουμε λοιπόν με δυνατή φλόγα για να μην καθυστερούμε. Παίζουμε και με τη φλόγα. Βέβαια. Δεν το αφήνουμε και να φύγουμε στο τελευταίο στάδιο. Είναι καλό να βλέπουμε όλες τις ενδείξεις. Και η τελευταία σταγόνα να πέφτει αργά και να μην απλώνει στο πιατάκι μας, αλλά αν έχουμε θερμόμετρο να χρησιμοποιούμε και το θερμόμετρο, παρόλο που θέλει προσοχή.
πρέπει οι μπαταρίες μας να είναι σε καλή κατάσταση. Εάν έχουν αδυνατήσει οι μπαταρίες, πιθανόν η ένδειξη να μην είναι τόσο ακριβίας. Γι' αυτό καλύτερα να συνδυάζουμε όλες τις ενδείξεις για το δέσιμο του σιροπιού ή το δέσιμο της μαρμελάδας. 102. 102-1. 102-1. Εμείς θα δούμε όλες τις ενδείξεις και θα αποφασίσουμε πότε να σβήσουμε τη φλόγα. 103 και κάτι. Ώρα, φίλες μου, Να βάλεις την τελευταία τη βανίλια. βανίλια μου. Πάει η βανίλια. Βάλεις και το... Πάει και το λεμονάκι μου. Οι 2 κουταλιές χυμός λεμονιού. Ακριβώς. Εδώ στο πιατάκι. Δεν απλώνεις σταγόνα. Καλή είναι. Ακόμα 1 λεπτό. Ακόμα ένα λεπτουδάκι και θα το σβήσουμε. Αν μας φύγει και μας έρθει πηχτό, μπορούμε να ρίξουμε λίγο νεράκι και λίγο λεμόνι και να την αραιώσουμε, δεν την πετάμε. Να την ξαναβάλεις σε χαμηλή φωτιά. Σε χαμηλή, ναι, σημαντικό σε χαμηλή φωτιά, λίγο νεράκι να αραιώσει και λεμονάκι. Όμως αφήνουμε την τζιρεμά και βλέπουμε. Όμως είναι καλύτερα παρά να μας βαρυδέσει. Καλύτερα να την αφήσουμε να κρυώσει λίγο για να δούμε πόσο έχει πήξει. Να ηρεμήσει. Και είναι πιο εύκολο μετά να την βράσουμε ακόμα 1-2 λεπτά χωρίς να προσθέσουμε τίποτα. Ακριβώς. Παρά να τρέχουμε να βάλουμε νερό και λεμόνι και ξανά βρασίματα. Έφτασε τους 103,5 βαθμούς Κελσίου η μαρμελάδα μας. Πλησιάζουμε. Κοχλάζει ήδη για 45 σχεδόν λεπτά. Αλλά όπως λέμε πάντα, φίλοι και φίλες, οι χρόνοι είναι απλά ενδεικτικοί. Εξαρτώνται από την ποσότητα. Είναι 104. Όχι, έτσι σε μπας στο μεταλλό γι' αυτό. Ο χρόνος λοιπόν εξαρτάται από την ποσότητα του υλικού μας και από την ένταση της εστίας μας, από την ένταση της φλόγας. 103,8, ακόμα 1 λεπτό και Δεν την ανακατεύω τώρα. θα σβήσουμε τη φλόγα. Χαμηλώνουμε όμως. Ναι, τώρα είσαι σε χαμηλή Προς το τέλος σε χαμηλό σάντι. Παίζουμε με τη φωτιά, Μιχάλη. Μαρμελάδες. 104,1 νομίζω σβήσε. 104,2. Έσβησες τη φλόγα. Έσβησα τη φλόγα. Ωραία. Άτε. Τελειώσαμε φίλοι και φίλες. Όταν κρυώσει θα πάει στα βαζάκια τα αποστηρωμένα. Τα έχουμε αποστηρώσει στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά. Ναι, θα δούμε και τη σταγόνα ότι πέφτει αργά. Για να δούμε. Και μια σταγόνα κάθεται ωραία πάνω στον ήχη, δεν απλώνει. Είμαστε σίγουροι, έχουμε όλες τις ενδείξεις ότι η μαρμελάδα μας έδεσε. Έχουμε τη θερμοκρασία 104 βαθμούς Κελσίου. Έχουμε τη σταγόνα που πέφτει αργά και δεν απλώνει. Κάθεται εκεί που πέφτει. Εντάξει, τώρα επειδή είναι ζεστή, φαίνεται ρευστή. Μα η τελευταία να δεις. Αλλά όταν κρυώσει φίλοι και φίλες, να είστε σίγουροι ότι θα έχει πήξει αρκετά. Η τελευταία είναι η πέφτει, δε. Αρχή, πόσο αρχή. Αν βιάζεστε, μπορείτε να πάρετε ένα κουταλάκι μαρμελάδα, να το βάλετε σε ένα πιατάκι και να το βάλετε στο ψυγείο. Σε 1-2 λεπτά θα δείτε πόσο έπηξε. Εμείς όμως είμαστε σίγουροι, Λίζα, δεν χρειάζεται νομίζω τίποτα. Ωραία. Αφαιρείτε λοιπόν και ο τελευταίος αφρός. Θα σκουπίσεις και τα διχώματα της κατσαρόλας. Η μαρμελάδα φραγκόσικου. Στην Κύπρο έχει πάρα πολλές φραγκοσικές, παπουτσοσικές όπως τις λέμε. Οι περισσότερες είναι γεμάτες φραγκόσικα, δεν τα μαζεύει ο κόσμος, κακός κατ' εμάς. Βρείτε λοιπόν φραγκόσικα και φτιάξτε τη δική σας μαρμελάδα και φτιάξτε και πετιμέζι. Θα σας δείξουμε πώς φτιάχνετε και το πετιμέζι φραγκόσικο. Ένα λεπτό. Μου, πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Είναι μέλι. Συνεχίζουμε να γεμίζουμε βάζα. Έτσι μικρά είναι εύκολο να πάνε και δώρα.
Δεν προλαβαίνουμε να φέρνουμε βαζάκια. Να αγοράζουμε βαζάκια και να γεμίζουμε μαρμελάδες. Αφού όλα τούτα τα φρούτα είναι πειρασμοί για μένα. Και δεν μπορώ να μην τα δείξω. Αφού μας τα ζητούνε. Μας τα ζητάνε οι φίλοι και οι φίλες. Πώς να μην τα δείξουμε. Θέλει ψηλά για να έρχεται λεπτό. Το ψηλά πάμε. Μέλι ρε, α. Μέλι, Μιχάλη. Και πολλά ωραία γεύση. Ναι. Το βαζάκι τούτο θα το φάμε εμείς. Η Ελίζα θα μας ετοιμάσει Παναγία μου, δε τι ωραίο. και φετούλα να τη γευτούμε. Εντάξει, την έχουμε γευτεί φίλοι και φίλες. Δεν είναι. Για ωραία φωτογραφία. Αλλά εντάξει. Φίλοι και φίλες, η μαρμελάδα από 50 περίπου φραγκόσικα. Από την Ελίζα με όλες τις πληροφορίες για σίγουρη επιτυχία. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε τη, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.